λόγο είχε ο κύριος Παπαϊωάννου, τον οποίο ευχαριστούμε ξανά, ο Δημήτρης Ουρτσιώτης και εγώ προσωπικά, για την αμέριστη συμπαράσταση του ιδίου ως φυσικό πρόσωπο, αλλά και με την ιδιότητα του εκπροσώπου του Οργανισμού Θεσσαλονίκη Ευρωπαϊκή Πρωτεύουσα Νεολαίας 2014, για τη βοήθειά του στο σχεδιασμό και την υλοποίηση του εν λόγω project για τα αναστενάρια, δηλαδή τις εκθέσεις, την έκδοση και την παρούσα βιοπαρουσίαση. Εκπροσωπεί ένα θεσμό που πιστεύουμε ότι άφησε θετικό ίχνο στο διάβα του και ελπίζουμε σε καλή συνέχεια όλων όσων έχουν δρομολογηθεί κατά τη διάρκεια του απελθόντος έτους. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την εισαγωγή και για τα καλά λόγια. Η Ευρωπαϊκή Πρωτεύουσα Νεολαίας είναι ένας καινούριος θεσμός σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Είναι μια διαδικασία όπου πόλεις από όλη την Ευρώπη, όχι μόνο από την περιοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μέσα από μια διαγωνιστική διαδικασία, αιτούνται στις Βρυξέλλες για να πάρουν έναν τίτλο και να υλοποιήσουν για ένα έτος δράσεις για τους νέους. Είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον το γεγονός ότι η πόλη της Θεσσαλονίκης κατάφερε μέσα από μια τέτοια διαγωνιστική διαδικασία να πάρει τον τίτλο της Ευρωπαϊκής Πρωτεύουσας Νεολαίας για το 2014 και να υλοποιήσει ένα πρόγραμμα το οποίο από όλους τους φορείς οι οποίοι ασχολούνται συστηματικά με τα θέματα νεολαίας, με τους διεθνείς οργανισμούς, την Ευρωπαϊκή Ένωση, το Συμβούλιο της Ευρώπης, τον ΟΗΕ, ήταν μια πετυχημένη Ευρωπαϊκή Πρωτεύουσα Νεολαίας. Μέσα σε όλο αυτό το σκεπτικό της δυνατότητας της προβολής των νέων δημιουργών, και όταν λέμε νέους δημιουργούς δεν εννοούμε κατά ανάγκη παιδιά τα οποία είναι 18-20 χρονών, αλλά εννοούμε δημιουργούς οι οποίοι είτε εμφανίζονται για πρώτη φορά, είτε έχουν κάτι καινοτόμο, κάτι διαφορετικό να δείξουν. Με αυτό ακριβώς το ίδιο σκεπτικό, πριν από ένα χρόνο και κάτι, δηλαδή στις αρχές του 2014, έγινε η πρώτη συζήτηση με τον Δημήτρη Ουρτσιώτη και με το ίδιο ακριβώς σκεπτικό του είπαμε να δούμε τη δουλειά, να δούμε τι είναι αυτό το πράγμα το οποίο μας προτείνει. Και το αποτέλεσμα ήταν κάτι πάρα πολύ όμορφο, μας άρεσε πάρα πολύ. Κάναμε, όπως ακούσατε και προηγουμένως, την πρώτη έκθεση στην Θεσσαλονίκη, ακολούθησε μια δεύτερη στην Αθήνα. Οι κριτικές ήταν πάρα πολύ θετικές και θα πρέπει να πω ότι αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς από τη μεριά του Δήμου Θεσσαλονίκης είναι να μπορούμε τους δημιουργούς αυτούς, τους νέους δημιουργούς της πόλης, πρώτον, όσο μπορούμε να τους κρατήσουμε στην πόλη μας, κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Δεύτερον, να τους δώσουμε το βήμα να δείξουν τη δουλειά τους. Και τρίτον, να εκπροσωπούν την πόλη μας σε εκδηλώσεις που γίνονται ανά την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Κλείνοντας, να πω ότι τόσο από την περίοδο της έκθεσης που έγινε εδώ στη Θεσσαλονίκη, όσο και για όλους εσάς που έχετε δει την έκθεση, το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ όμορφο εικαστικά και αυτό είναι μια πολύ μεγάλη χαρά για όποιον δει τις φωτογραφίες. Είναι μια ωραία φωτογράφηση ενός έθιμου για το οποίο θα σας μιλήσουν οι επόμενοι, μια και εγώ δεν είμαι ειδικός του θέματος αυτό. Αλλά όλοι όσοι είδαν τις φωτογραφίες αυτές και αναρωτήθηκαν μα πώς είναι δυνατόν να γίνει αυτό το πράγμα και να γίνεται σήμερα, στην Ελλάδα του σήμερα, έχουν την ευχάριστη ανάμνηση ότι αυτές οι φωτογραφίες μπορούν να τους θυμίσουν μια Ελλάδα την οποία δεν τη βλέπεις μέσα στα μεγάλα αστικά κέντρα, δεν τα βλέπεις στην Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη και είναι το κομμάτι της Ελλάδας που δεν προβάλλεται ούτε καν από τον Ελληνικό Οργανισμό Τουρισμού, από τους φορείς τους οποίους οι οποίοι έχουν στην ευθύνη τους να διαφημίσουν τη χώρα μας προς τα έξω. Με αυτές τις σκέψεις να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Δημήτρη για τη συνεργασία και να πω ότι από τη μεριά τη δικιά μας θα υπάρχουν και καινούριες προτάσεις, όπως είπα και πριν, για να μπορέσουμε να δείξουμε ακόμα πιο πολύ τη δουλειά αυτή, η οποία εκφράζει όχι απλά έναν νέο δημιουργό, αλλά μια Ελλάδα η οποία υπάρχει και σήμερα και πρέπει να προβληθεί. Σας ευχαριστώ πολύ.